Προειδοποίηση: αυτό το βίντεο περιέχει βρισιά και dark humor. Δεν συνιστάται για άτομα που ενοχλούνται εύκολα. Ευχαριστούμε για την κατανόηση και καλή διασκέδαση. Χέσε με. Sorry. Τώρα τράπηκες. Μυρίζει ακόμα καμένο. Ή όχι. Μυρίζει ακόμα καμένο ή σταμάτησε με το μυρίζουμε. Όχι, εγώ δεν το μυρίζω. Ναι, από το συνηθίσεις. Πάμε πάλι, stamina upgrade. Πάρε! Βοήθεια! Help! Help! What the fuck? Anyway, τώρα που καθαρίστηκε το παιδί μας. Τον κάναμε και μπάνιο. Παίρνω εγώ strength αυτή τη φορά. Παίρνω θαύμα. Το ξέρω, παιδιά. Εσύ έχεις πάρει τα προβλήματα. Προ κάθε φορά εσύ τα παίρνεις. Το ξέρω, ρε. Κάτι έσπασε πάλι ο Βαγγέλης. Όχι, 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 μη. Βαγγέλη, Ας το άφησε κάτω. το κάτω. Ωραία. Τι ρε, παιδιά. Αυτά κάτω. Ναι, το άφησα κάτω, εσύ το περπάτησες και το έσπασες λίγο. Δεν το σπάσα. Παραπάνω. Όχι. Μαλάκα, γιατί σε κινούμενη καταστροφή. Μπράβο, ρε. Πάμε 7 άτομα για το χαρότσι. Έχεις παραπονά. Α, παπάκι. Ωραία, πούστη. Ωραία, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να μην το... πειράξετε. Yay. Πώς έπεσα. Έπεσαν λεφτά στο κεφάλι σου. Α. Οκ, δεν χρειάζεται να πετάξει έτσι. Σκουπίδι. Στο διάλογο. 2.600 Ναι, είναι. Ναι, άμα το... Έρχεται σε σένα να ξέρεις. It was at this moment that he knew. He... Καν. Let's go. Παιδιά, να σας πω κάτι. Ναι. Κάτσε, ακόμα δεν είμαστε έτοιμοι. Περίμενε. Ορίστε. Και πάλι δεν είναι αρκετό. Το grenade άστο ρε.
Ρε, να το πάρω θε... Μαλάκα, σου εύχομαι τα χέρια. Θα το σκοτώσω να ξέρεις. Γιατί? Α, δικό μου. Όχι, δικό Γιατί μου. δεν πρόλαβα... Δεν του πέτει ζωή. Ναι, τον έριξες Με κάτω, δεν βάζεις μπορούσε να πάρει XP ρε. Έλα βρε, έλα να το σου πω. Έλα εδώ, γύρω από την άλλη. Όχι, δεν γύρω. Γύρω από την άλλη. Δεν σου γυρίσω την πλάτη. Έλα, σ' αρέσει. Δεν θα μ' αρέσει, δεν θέλω, άσε με. Μου αναγκάσεις. Έλα. Ω, Σιγά σιγά. Σιγά. Περίμενε, το φέρνω προς τα εμένα. Ωραία, το πάμε προς το Μάριο. Rotate. Κάτσε. Όχι rotate, στο Μάριο. Πίσω σου μα. Τι υπάρχει πίσω μας? Α, Τι είναι αυτό? Αφήστε το. Γιατί, έπρεπε. Δεν το είδα. Όπα, πίσω σου. Λεφτά, πρόσεχε Γιώργο. Γκάν. Το μωρό. Μαλακισμένο. Άστο. Ας το κάτω ρε. Μαλακισμένο. Μη. Τι μαλάκας. Πού πήγε το μωρό? Εδώ είναι το μωρό. Τι ήταν αυτό? Πάρε το κεφάλαιο. Πάρε την πόρτα. Πάρε αυτό, πάρε εκείνο, πάρε αυτό. Έχω ένα ολόκληρο κάρτ με το κεφάλι του Γιώργου, σε παρακαλώ. Κάνε γρήγορα. Ευχαριστώ. Βρήκα κάτι αλλά το σπάσα κατά λάθος. Ένα πάνω γάμι. Το Μάριο το... Τι έγινε? Fuck. Έπεσε. Το πήρε.
Εντάξει. King of losers. Όταν λέμε ότι είσαι king of losers είναι καλύτερο από το να είσαι σκέτο loser. Χειρότερο. Είναι ο βασιλιάς των χαμένων, οπότε θεωρητικά είναι ο Βασικά χειρότερος. πράγματα. Τώρα τα πήραμε. Create bitch. What is your name? Johnny. Fuck you, Johnny. What's your name? Begin. Fuck you and begin. Okay. Nick. Δεν μ' άφησα να τελειώσω ρε μαλάκα.